Ευχαριστώ αγάπη μου, ευχαριστώ. Bring me sunshine in your smile. Make me happy all the while. In this world where we live, there should be more happiness, so much joy we can give to each brand new bright tomorrow. Make me happy through the years. Never bring me any tears. Let your arms be as warm as the sun from up above. Bring me fun, bring me sunshine, bring me love. Up, up, do that today. Τα βιάματα. Γράμματα και αριθμούς που μαθαίνει για να διαβάσει. Να παίζουμε και να τραγουδάμε. Διδακτικές στα άλλα παιδιά. Έχω μάθει να τα αγαπάω. Να κάνουμε πολλά πράγματα, δραστηριότητες. Μαθαίνουμε άλλες γλώσσες. Τι σας λέει η κυρία Ελπίδα? Γαλλικά. Τι άλλο μαθαίνετε? Γεωγραφίζουμε, ρωτήσαμε τα άλλα παιδιά. Έχουμε μάθει για το σχολικό εκφοβισμό. Να παίζω σωστά με τους φίλους μου και να μην τους πρόχνω. Μαθαίνουμε να μην κορυδεύουμε τους φίλους μας. Παίζουμε, τραγουδάμε, χορεύουμε και ζωγραφίζουμε. Μαθαίνουμε γράμματα, αριθμούς και λέξεις. Έχουμε μάθει και γαλλικά. Γαλλικά, να γράφουμε τραγούδια, να διαβάζουμε, εργασίες και να καθόμαστε καλά στη θέση μας. Πατώ, κουτώ, πατώ το καράβι, κουτώ το μαχαίρι. Στο σπίτι μου. Τα τουβλάκια. Μ' αρέσουν. Πάλι θα δίπλα στη θέλει. Πήρε μου. Τι σου αρέσει? Τα τουβλάκια. Μ' αρέσει η τσουλήθρα. Και μ' αρέσει να λέγω γλίγορα σαν τους αθλητές. Μ' αρέσουν τα σακινητάκια. Εκολουθούντας. Τα σκέφτω. Μου αρέσουν οι φόρμουλες και ο Μακουίν. Χαράτα.
αρέσει να παίζω τουβλάκια και να φτιάχνω και πλαστελίν. Να παίζω με το μακρύ. Σου αρέσει το αυτοκινητάκι, Χρήστο? Ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι? Κούνιες, τα αυτοκινητάκια έξω, η τσουλήτρα. Bring me down, can't none bring me down. The love is too high to bring me down, can't none bring me down. I said. Σοφία, ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι? Το φορτηγό. Και στην αυλή τι σου αρέσει να κάνεις? Να παίζω αυτοκίνητα. Happiness is the truth, because clap along if you know what happiness is. You clap along if you feel like that's what you want to do. Come Η μέλισσα αυτή είναι ζώο θηλαστικό ή έντομο? Τα έντομα έχουν γάλα? Δεν έχουν γάλα τα έντομα. Αντί λοιπόν για γάλα οι μελισσούλες φέρουν τη γύρι. Περνάμε ωραία σήμερα, παιδιά! Ψηλά τα πόδια. Μπράβο, Στέφανε, πιο ψηλά. Εγώ δεν μπορώ. Ούτε εγώ. Χοντρομπιζέλι χορεύει τσιφτετέλι στο χορό των μπιζελιών. Και τα κολοκυθάκια χτυπάνε παλαμάκια πάνω στην πρασινάδα και πάνω στο γκαζόν. Με ένα πράσινο καινούριο παπίλιον προχωρώ για το χορό των μπιζελιών. Ήρθε η ώρα πια κι εγώ, ήρθε η ώρα πια κι εγώ να χορέψω με λαχτάρα αγκαλιά με μια γκινάρα. Το πρώτο μου ταγκό.
πίτα και σπανάκι χορεύουνε σιρτάκι στο χορό των βυζελιών. Και Πάμια η μεγάλη χορεύει πεντοζάλι πάνω στην πρασινάδα και πάνω στο γαζόν. Με ένα πράσινο καινούριο παπίλιον προχωρώ για το χορό των βυζελιών. Ήρθε η ώρα πια κι εγώ, ήρθε η ώρα πια κι εγώ να χορέψω με λαχτάρα, αγκαλιά με μια κιθάρα, το πρώτο μου τάγκο. Φιλία είναι να παίζω με τους φίλους. Φιλία είναι να αγαπάμε τους φίλους μας και να τους φιλάμε. Να παίζουμε όλοι μαζί. Να φιλάμε τους φίλους μας, να τους αγκαλιάζουμε, να τους λέμε ότι θα σε καλέσουμε στο πάρτι μου. Να μην σπρώξουν με τους φίλους μας. Να τους παίζουμε στο παιχνίδι μας. Και τι άλλο? Να αγκαλιάζουμε και να φιλάμε. Να αγαπάμε τους φίλους μας, να μην χτυπάμε και να αγαπάμε τα ζώα. Τι είναι φιλία, Στέλιο? Είναι όταν κάποιο αγαπάμε και είναι πάρα πολύ καλά. Είναι όταν τον γελάς σε ένα παιδάτο από το φίλο σου. Αγαπάει τους φίλους, να μην τους αγώνεις. Να μοιραζόμαστε τα παιχνίδια μας. Τι άλλο είναι φιλία? Είναι να μοιράζεσαι το παγωτό σου? Δεν είναι αυτό φιλία? Να μην τους πρόχνουμε και να τους αγκαλιάζουμε. Να πηγαίνουμε παιδότοπο μαζί. Είναι φιλία να αγαπάς τους φίλους σου και να παίζεις κάθε μέρα μαζί. Τα είπα.